Το θέμα εγκρίθηκε κατά πλειοψηφία. Λοιπόν, παίρνουμε τον οργανισμό, υπάρχουν ερωτήσεις. Της διαδικασίας. Γεια σας, παρακαλώ πολύ, για καθίστε κάτω. Το ίδιο πράγμα που αντιμετωπίσαμε, θα παρακαλώ να προσέχουμε λίγο αυτό. Και στη διαδικασία ψήφισης του προϋπολογισμού από την Οικονομική Επιτροπή. Ψηφίσαμε προϋπολογισμό στην Οικονομική Επιτροπή, χωρίς να έχει περάσει ο προϋπολογισμός από την Εκτελεστική Επιτροπή, το πρόγραμμα και χωρίς να έχει γίνει διαβούλευση. Ας πούμε ότι τότε ήταν καλοκαίρι και υπήρχαν ζητήματα. Ο ΕΗ είναι αποκλειστική αρμοδιότητα να εισηγείται στο Δημοτικό Συμβούλιο, όχι ο Δήμαρχος. Η Εκτελεστική Επιτροπή. Εάν κάνω λάθος και υπάρχει απόφαση Εκτελεστικής Επιτροπής, σταματάω την τοποθέτησή μου και μένουμε επί της ουσίας. Άρθρο 63 του Καλλικράτη, αρμοδιότητες Εκτελεστικής Επιτροπής. Εισηγείται στο Δημοτικό Συμβούλιο ΣΥΓΜΑΤΑ, εισηγείται στο Δημοτικό Συμβούλιο τον Οργανισμό Εσωτερικής Υπηρεσίας του Δήμου και άρα και όλες τις τροποποιήσεις αυτού, όπως και η Οικονομική Επιτροπή εισηγείται τον προϋπολογισμό και όλες με αυτή την έννοια. Και θέλω να εξηγήσω λίγο τη στάση μου για αυτό που λέω, γιατί το αναδεικνύω αυτό το θέμα. Εγώ τον προϋπολογισμό στην Οικονομική Επιτροπή το παρατήρησα, ψήφισα λευκό, λέγοντας ότι συμφωνώ με τον προϋπολογισμό λευκό, γιατί δεν υπήρχε διαβούλευση και Εκτελεστική Επιτροπή. Σήμερα, για μένα και από αυτή τη θέση, το λέω πολύ ευθαρσός και πολύ ειλικρινά, δεν είναι το πρόβλημα μου ότι δεν έχει απόφαση Εκτελεστικής Επιτροπής. Θα επιμείνω όμως, γιατί θεωρώ ότι είναι λάθος η εισήγηση του οργανισμού στο Δημοτικό Συμβούλιο. Λάθος και παράνομο και παράτυπο, διαγράφω τη λέξη παράνομο και λέω παράτυπο, παράτυπη είναι η απόσυρση των φακέλων της επιλογής των εργαζομένων από το Υπηρεσιακό Συμβούλιο μετά την προκήρυξη που έγινε. Πήρανε πίσω τους φακέλους. Εγώ διαφωνώ με αυτή την ενέργεια, δεν επεκτείνομαι. Και θεωρώ ότι είναι παράτυπη. Πιθανώς και παράνομη. Προς το παρόν περιορίζομαι σε παρατυπία. Θέλετε να αλλάξετε τις κρίσεις των προϊσταμένων. Θέλετε να αλλάξετε τον οργανισμό για να αλλάξετε τις κρίσεις των προϊσταμένων. Εγώ επικαλούμαι αυτό που ο νόμος ορίζει, δηλαδή η εισήγηση να μην είναι εισήγηση δημάρχου, δεν είναι καν εισήγηση υπηρεσίας. Δεν είναι καν εισήγηση υπηρεσίας, είναι εισήγηση του γραφείου δημάρχου η αλλαγή του Οργανισμού Εσωτερικής Υπηρεσίας. Λέω ότι έπρεπε να προηγηθεί η Εκτελεστική Επιτροπή και η δική μας θέση θα είναι να διατυπώσουμε την άποψη κατά την ψηφοφορία, αν τη συνεχίσετε. Εγώ σας λέω να μην το κάνετε. Αλλά αυτό είναι η προσωπική μου άποψη. Εσείς θα κάνετε αυτό που εκτιμάτε. Εγώ θα διατυπώσω την άποψη στην ψηφοφορία ότι απαιτείται προηγούμενα απόφαση Εκτελεστικής Επιτροπής και θα προσφύγω κατά της απόφασης για να την ακυρώσω στην περιφέρεια της Αττικής. Όχι γιατί δεν με απασχολεί αυτό το θέμα, ενώ το αντίστοιχο δεν θα κάνω για τον προϋπολογισμό. Γιατί θέλω να σταματήσω αυτό το παιχνίδι που πάει να γίνει με τον Οργανισμό Εσωτερικής Υπηρεσίας. Και επειδή ο νόμος μου δίνει το δικαίωμα να επικαλούμε την απόφαση Εκτελεστικής Επιτροπής, γι' αυτό σας ζητώ να σταματήσετε τη διαδικασία, να πάρει απόφαση Εκτελεστική Επιτροπή, προστατεύω και το σώμα κατά τη γνώμη μου και πάλι έτσι κι αλλιώς την απόφαση που θέλετε θα πάρετε και να έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο μετά απόφαση Εκτελεστικής Επιτροπής για να πληρεί όλους τους όρους και τις προϋποθέσεις εισαγωγής του θέματος στο Δημοτικό Συμβούλιο. Όχι, συνάδελφοι, το είπατε την προηγούμενη φορά. Συγγνώμη για τη φωνή μου, αλλά είμαι υπερογνώμης και δυσκολεύομαι. Λοιπόν, το είπα και την προηγούμενη φορά ότι η τροποποίηση του Οργανισμού Εσωτερικής Υπηρεσίας ήρθε κάτω από το βάρος του ότι έπρεπε οι 105 εργαζόμενοι στο Δήμο μας να ενταχθούν σε προσωρινές προσωπικές θέσεις. Με την ευκαιρία αυτής της τροποποίησης του οργανισμού, κοιτάξαμε να διορθώσουμε κατά την άποψή μας, έτσι, μπορεί να μην όλοι αυτό το εστερνίζονται, και κοιτάξαμε να διορθώσουμε ορισμένες, αν θέλετε, προνομιακές στα προσόντα των υπαλλήλων που κάθε φορά κρίνονται για προϊστάμενοι. Πιστεύουμε δηλαδή ότι υπήρχαν στα προσόντα των υπαλλήλων φωτογραφικές διατάξεις. Προσπαθήσαμε λοιπόν μέσω αυτού τη αναμόρφωση του οργανισμού, ανάλογα τα σχέδια διευθύνση στη Διεύθυνση για την Κοινωνική Πολιτική και για τη Διεύθυνση
για τον αθλητισμό, προσπαθήσαμε να διορθώσουμε όλες αυτές, κατά την άποψή μας, λέω και πάλι, προνομιακές τοποθετήσεις προϊσταμένων. Επειδή εκκρεμεί λοιπόν αυτή η τροποποίηση του οργανισμού, και έτσι κι αλλιώς θα γίνει, μπορεί να μην έχει αυτό το μέγεθος που δώσαμε εμείς, αλλά ούτε είναι και αυτό που θέλαμε. Στην ουσία είναι ένα μέρος αυτού του οργανισμού που τροποποιούμε σε αυτή τη φάση. Προσπαθήσαμε λοιπόν να, επειδή είχαμε στείλει τους φακέλους για την κρίση των προϊσταμένων στο υπηρεσιακό, στείλαμε τους φακέλους γιατί υπήρχε κάποιος καταλογισμός, γιατί δεν τη στείλαμε σε ένα χρονικό διάστημα. Μιλώντας με στο υπηρεσιακό, μας είπε ότι έχουμε τη δυνατότητα να αποσύρουμε τους φακέλους, ώστε οι κρίσεις να γίνονται από τον καινούργιο οργανισμό εσωτερικής υπηρεσίας. Τώρα, νομίζω ότι όλα αυτά, ότι θέλει οικονομική, εκτελεστική επιτροπή, ότι θέλει κτλ., είναι το επίπεδο όπως νομίζω ότι είναι ένας λόγος που το κάνει για να προσέγγισει. Έτσι και αυτό να θέλει, κάποια στιγμή ο οργανισμός θα τροποποιηθεί οπωσδήποτε. Δεν είναι ο οργανισμός αυτός που νομίζω ότι είναι στα μέτρα του Δήμου της Νέας Μύρνης. Εξάλλου, όλες τις χρονιές που φέρναμε εδώ τον οργανισμό, δεν νομίζω να είχε περάσει ποτέ από εκτελεστική επιτροπή, αλλά αυτό δεν είναι ένας λόγος, εάν πρέπει να περάσει, να περάσει. Εγώ, κύριοι συνάδελφοι, θα προχωρήσω στην τροποποίηση του οργανισμού εσωτερικής υπηρεσίας και αν πραγματικά είναι κάτι παράνομο, να έρθει η ακυρωτική του από την Επιτροπή απάνω την αποκεντρωμένη και από εκεί και θα το ξανασυζητήσουμε. Λοιπόν, προτείνω στο Συμβούλιο εδώ να προχωρήσουμε στην συζήτηση για την τροποποίηση του οργανισμού εσωτερικής υπηρεσίας. Αν δεν υπάρχουν ερωτήσεις. Ερωτήσεις. Εδώ. Ο κύριος Κλειόπουλος, ερώτηση. Κύριε Δήμαρχε, σας είχα επισημάνει ότι εκεί στις δύο υπηρεσίες, στην τεχνική υπηρεσία και στην υπηρεσία περιβάλλοντος, δεν υπάρχουν όλη η κλίμακα των μηχανικών. Δηλαδή κάπου υπάρχει. Το προσθέσαμε. Έχουμε λοιπόν και μηχανολόγο. Αύριο μεθαύριο μπορεί να έχουμε ένα μηχανικό δεν μηχανολόγο. Ηλεκτρολόγο, μηχανολόγο. Και στις δύο, και στην τεχνική υπηρεσία και στην. Δηλαδή, αν κάποιος χρειάζεται π.χ. στην καθαριότητα μηχανικός, πρέπει να είναι ηλεκτρολόγος μηχανολόγος, και όχι αρχιτέκτονας ή πολιτικός μηχανικός. Που εμείς βέβαια τώρα πιθανόν να μην έχουμε, αλλά αύριο μεθαύριο μπορεί να έχουμε. Δεν ξέρω αν πρέπει να βάλουμε και τοπογράφο, δηλαδή γιατί να τα περιορίσουμε αυτά τα πράγματα. Διεύθυνση από διεύθυνση πολιτικών μηχανικών, διεύθυνση αρχιτεκτόνων, διεύθυνση διεύθυνση μηχανολόγων μηχανικών, διεύθυνση τεχνολόγων μηχανικών, διεύθυνση τοπογράφων μηχανικών. Αυτή ήταν στην τεχνική υπηρεσία. Στην υπηρεσία δεν λέω για την τεχνική υπηρεσία, για την υπηρεσία περιβάλλοντος. Τα έχουμε όλα αυτά και στην υπηρεσία περιβάλλοντος. Στην υπηρεσία περιβάλλοντος έχουμε διεύθυνση γεωπόνων, διεύθυνση αρχιτεκτόνων, διεύθυνση πολιτικών μηχανικών, διεύθυνση μηχανολόγων. Και μετά αρχίσουμε τα περιβάλλοντα. Πρέπει να υπάρχει και μηχανικός περιβάλλοντος, γιατί τώρα βγάζουμε στο Πολυτεχνείο και μηχανικός περιβάλλοντος. Δεν το ξέρω, αν μπουν τώρα από το Πολυτεχνείο μηχανική περιβάλλοντος, μέχρι να... Κύριε Πανταζή. Υπάρχουν μηχανικοί περιβάλλοντος και από Κύριε Πανταζή. Γνωρίζω ότι εκ μέρους του Συλλόγου Εργαζομένων του Δήμου είχαν γίνει κάποιες συστάσεις. Θέλω να ενημερωθώ, κύριε Δήμαρχε, αν τις λάβατε υπόψη και αν έχουν ενταχθεί μέσα στην τροποποίηση. Ευχαριστώ. Όλες τις λάβαμε υπόψη μας. Αυτές που είχαν έρθει γραπτός. Έχουν ενταχθεί δηλαδή. Τοποθετήσεις. Εκτός από τον κύριο Μιχαλάκη. Ερώτηση θα μας Κύριε Πρόεδρε, μελετώντας και διαβάζοντας όσοι είχαν την ευκαιρία να διαβάσουν το 447 του 24 Φεβρουαρίου του 2014, όπου είναι τροποποίηση οργανισμού εσωτερικής υπηρεσίας του Δήμου Νέας Μύρνης, το λόγο που βάζω είναι ότι υπάρχουν όπως διαβάσαμε όλοι διευθύνσεις, βήματα και γραφεία.
Αυτή η διάρθρωση, όπως τη διαβάζουν, είναι πραγματικά μια πλουραλιστική, αν θέλουμε, επάνδρωση αυτών των τμήματων των γραφείων και δεν ξέρω σε ποιο βαθμό μπορούμε να κατατοπιστούμε πέρα από αυτό το διάγραμμα που μας φτιάξει ο Δήμαρχος. Το ερώτημα που βάζω είναι το εξής. Υπάρχει ένα τμήμα παιδείας αθλητισμού και νέας γενιάς, το οποίο ορίζεται μέσα από τον νόμο, ενώ λέμε εμείς ότι δημιουργούμε μια διεύθυνση αθλητισμού. Δεν ξέρω πόσο συμβαδίζουμε με αυτές τις γραφές του νόμου. Ό,τι αφορά οργανισμό εσωτερικής υπηρεσίας. Είναι ύψιστη μελέτη η διάρθρωση των διευθύνσεων γραφείων και τμήματων. Εκτός από τον κύριο Κουτελάκη τοποθετήσεις, ο κύριος Πάτος, άλλος. Κυρία Νάνου, κύριος Κούπας, άλλος. Λοιπόν, προχωράμε. Κύριε Κουτελάκη. Κυρία Πρόεδρε, δεν θα κάνω μια αναλυτική τοποθέτηση, γιατί έχω να πω πολλές παρατηρήσεις σε κάθε σημείο του οργανισμού, άλλοτε θετικές και άλλοτε αρνητικές. Επιφυλάσσουμε στη συζήτηση στην οποία κατά τη γνώμη θα ξαναγίνει στο Δημοτικό Συμβούλιο να είναι περισσότερο αναλυτικός. Θα μπορούσα να συζητήσω οτιδήποτε ο κ. Δήμαρχος θεωρεί φωτογραφικό και θεωρώ ότι αυτός ο οργανισμός είναι απολύτως φωτογραφικός. Το Δημοτικό Συμβούλιο στις 24 Φεβρουαρίου του 2014 ψήφισε έναν καινούργιο ολοκληρωμένο οργανισμό εξ αρχής. Με βάση αυτόν τον οργανισμό, ο Δήμος Νεασμής έκανε προκήρυξη θέσεων για κρίσεις υπαλλήλων, διευθυντών και προϊσταμένων. Έγινε η προκήρυξη, δημοσιεύτηκε η προκήρυξη, κατέθεσαν οι υπάλληλοι και οι εργαζόμενοι τις υποψηφιότητές τους για τις υπεύθυνες θέσεις των διευθυντών και των προϊσταμένων. Πήγαν οι φάκελοι όλοι αυτοί στο Υπηρεσιακό Συμβούλιο και μία εβδομάδα μετά το Υπηρεσιακό Συμβούλιο, ο Δήμαρχος με έγγραφό του απέσυρε τους φακέλους στη λογική και με την αιτιολογία ότι θα κάνει αναμόρφωση του οργανισμού και σταμάτησε, διέκοψε βίαια κατά τη γνώμη αυτή την κρίση και κατά την ταπεινή μου γνώμη ως μη είχε δικαίωμα, αυτό μένει να αποδειχθεί. Και σήμερα φέρνει ουσιώδεις τροποποίησεις επί ενός οργανισμού. Καταρχήν στα λιγότερο ουσιαστικά θέματα, σας λέω το εξής. Ξέρετε πόσοι είναι οι υπάλληλοι οι οποίοι πρέπει να κατανεμηθούν στις 7 διευθύνσεις, στα 24 τμήματα και στα 6 αυτοτελή γραφεία, δηλαδή το σύνολο 37. Έχουμε 37 μονάδες, 7 διευθύνσεις, 24 τμήματα και 6 αυτοτελή γραφεία. Σε αυτό δηλαδή το 37 θα κατανείμουμε 120 υπαλλήλους. Αυτοί οι υπάλληλοι θα στελεχώσουν διοικητική και τεχνική αυτά τα τμήματα. Δηλαδή, αν από το 120 αφαιρέσουμε τους διευθυντές και τους προϊσταμένους και τους επικεφαλείς των αυτοτελών τμήματων, δηλαδή τους τα 37 ηγετικά στελέχη του Δήμου, τότε σε αυτές τις υπηρεσίες θα κατανείμουμε 80 εργαζόμενοι. Δηλαδή, σε καμία υπηρεσία κατά μέσον όρο δεν υπάρχουν πάνω από 3 εργαζόμενοι. Κάποιος ο οποίος έχει αυτό το στελεχικό δυναμικό δεν επιλέγει αυτή τη χρονική στιγμή, κατά την ταπεινή μου γνώμη, να κάνει διεύρυνση των διευθύνσεων και των τμήματων. Είναι ουδέτερο, βλέπει προς το μέλλον, είναι μια ολοκλήρωση του οργανισμού. Ναι. Εγώ δεν έχω καμία διαφωνία με τις διευθύνσεις τις οποίες εισηγείται ο κ. Δήμαρχος, ούτε με τα τμήματα που το εμάνε κάτω από αυτές τις διευθύνσεις. Αλλά προσέξτε τι θα συμβεί. Θα τους κρίνετε σε όλες τις διευθύνσεις του προϊσταμένου. Η απάντηση προφανώς είναι ναι. Πιθανώς με εξαίρεση την πολεοδομία. Ο Δήμαρχος, κατά την άποψή μου, και είναι σεβαστή πολιτική του άποψη, διευρύνει σήμερα και θα ζητήσει για κρίσεις στο σύνολο των διευθύνσεων και των τμήματων και θα ζητήσει κρίσεις γιατί έχει στο μυαλό του και όπου δεν γίνουν κρίσεις θα ορίσει μετά με τον τρόπο που μπορεί ο Δήμαρχος να ορίσει προϊσταμένους και διευθυντές τμήματων. Ο στόχος είναι ένας. Η βίαιη ανατροπή, κατά τη γνώμη μου, της ισορροπίας εξέλιξης των υπαλλήλων του Δήμου. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή ο Δήμος, και θα το δείτε, ήδη εξελίσσεται και θα το δείτε ακόμα περισσότερο το επόμενο διάστημα, θα ανατρέψει την εσωτερική ιεραρχία του Δήμου
και την φυσική εξέλιξη των επιχρόνια εργαζομένων του Δήμου με μετακινήσεις υπαλληλικού πληθυσμού από άλλους Δήμους, οι οποίοι θα έρθουν να καλύψουν τις στελεχικές θέσεις του νέου διαρθρωμένου Δήμου. Ο Δήμος και καλά κάνει, εγώ απλά το σχολιάζω, θέλει να εφαρμόσει μια άλλη φιλοσοφία στο Δήμο, θέλει να φέρει τους δικούς του ανθρώπους όπως και τους φέρνει, για να ηγηθούν τμήματων και υπηρεσιών, παρακάπτοντας παλαιούς υπαλλήλους του Δήμου. Αυτό θα γίνει με συγκεκριμένα άτομα και ήδη έχει αρχίσει και εφαρμόζεται με πρώτα και κύρια την οικονομική υπηρεσία του Δήμου και θα ακολουθήσουν και άλλες υπηρεσίες. Δεν είμαι αυτή τη στιγμή και δεν θέλω να κάνω ονοματοθεσία την οποία μπορώ να την κάνω, που είναι τα φωτογραφικά, ποιους εξαιρούν, ποιους βάζουν μέσα, πώς τους βάζουν, ποιοι άνθρωποι ήρθαν και σε ένα χρόνο γίνανε προϊστάμενοι και οι δικοί μας υπάλληλοι περιμένουν 20 χρόνια να γίνουν προϊστάμενοι και πήγαν πίσω. Με αυτά λοιπόν τα λίγα, θεωρώ ότι η τροποποίηση αυτή του οργανισμού είναι προσχηματική, δεν γίνεται για να απαντήσει στις πραγματικές ανάγκες αναδιάρθρωσης των υπηρεσιών του Δήμου, γιατί απλούστατα δεν έχει το στελεχικό εκείνο δυνατό για να στελεχώσει αυτές τις διευθύνσεις και αυτά τα τμήματα. Διαβάστε τον αριθμό των 37 δια των 120, βγάλετε τους 37 διευθυντές και διαιρέστε το 80 δια των 37 για να δείτε πόσοι πάλι θα είναι σε κάθε τμήμα. Και επιχειρεί, κατά τη γνώμη μου, πράγμα που δεν είναι ορατό, και αυτό το καταλαβαίνω από συναδέλφους του συμβούλου, οι οποίοι δεν είναι εξοικειωμένοι με τον τρόπο με τον οποίο τοποθετούνται οι προϊστάμενοι και οι διευθυντές, με τι κατηγορίες, με τι ειδικότητες κτλ. Με αυτή την τοποθέτηση που κάνει ο Δήμαρχος, αυτό το πράγμα είναι απολύτως σαφές, δεν θέλω να το πω πολιτικά και κομματικά, το λέω απλώς διαδικαστικά. Υπάρχει μία βίαιη κομματικοποίηση του Δήμου. Αυτό θα συμβεί. Δεν λέω προς ποια κατεύθυνση. Θα έρθουν υπάλληλοι οι οποίοι απαιτούν συγκεκριμένες πολιτικές απόψεις, είναι συγκεκριμένοι φίλοι φίλων, όχι για να είναι υπάλληλοι του Δήμου. Αυτό καλώς να έρθει για να στελεχωθεί ο Δήμος και ας είναι φίλοι του οτιδήποτε. Θα έρθουν για να επιλεγούν από αυτούς τους νέους υπαλλήλους στελέχη των υπηρεσιών και των διευθύνσεων του Δήμου σε βάρος των εργαζομένων του Δήμου και αποκλείοντας με τον τρόπο που υπάρχει αυτή η εισήγηση από αυτούς που την κάνανε αυτή την εισήγηση, αντιστοίχως θα υπάρχει αποκλεισμός στελεχών του Δήμου ήδη υπαρχόντων από υπηρεσίες. Περιορίζομαι τώρα σε αυτά και επιφυλάσσομαι να είμαι πάρα πολύ αναλυτικός. Έχω εδώ, κατά τη γνώμη μου, έτοιμος. Αν δεν έβλεπα αυτό το πράγμα στο περιθώριο που μου δώσατε, διότι τον εντοπισμό ότι χρειάζεται απόφαση εκτελεστικής επιτροπής, σας λέω πολύ ειλικρινά ότι δεν το ήξερα όταν σας είχα παράταση αναβολή για τη συζήτηση, γιατί θα επικαλούμουν αυτό το θέμα. Δεν χρειαζόταν να ζητήσω, δεν το ήξερα, το έμαθα, το διάβασα, το εν πάση περιπτώσει περίφθη στην αντίληψή μου. Γι' αυτό σας ζητώ να μην προχωρήσετε στη συζήτηση. Σέβομαι ότι προχωρείτε. Αυτά είχα να πω για τον προϋπολογισμό και επιφυλάσσομαι πιθανά σε μια συζήτηση για τον προϋπολογισμό. Κύριε Μάρκο. Εντάξει, το ελληνικό κράτος δεν φημίζεται για τον ορθολογικό τρόπο που οργανώνεται, ούτε για την αξιοπιστία με την οποία οι εκάστοτε διοικήσεις ή κυβερνώντες φτιάχνουν τα οργανογράμματα, τα οποία όπως ξέρουμε όλοι κάτω από τις δεδομένες μπορεί να υποκρύπτουν φωτογραφικές ρυθμίσεις, επιδημίες, βολέματα κτλ. Προφανώς για το ότι και στη Νέα Σμύρνη, από ό,τι φαίνεται, υπάρχουν τέτοια ζητήματα, ευθύνεται διαχρονικά η Δημοτική Αρχή των τελευταίων 16 χρόνων, γιατί νομίζω ότι δεν ανακαλύφθηκαν ή δεν προκύπτουν μόνο σήμερα οι φωτογραφικές ρυθμίσεις. Φωτογραφικές ρυθμίσεις είχαμε πριν 16 χρόνια. Είχαμε προϊσταμένους, διευθυντές, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, χωρίς κρίσεις, αλλά με αποφάσει δημάρχων. Είχαμε ένα κλίμα γενικά αδιαφάνειας και εξυπηρετήσεων και άρα χρησιμοποίησης του οργανογράμματος κατά τον τρόπο για να εξυπηρετηθούν άλλοι στόχοι. Δεν ξέρω αν αυτή είναι πάντα πολιτική, κομματική ή είναι εξυπηρέτηση, ας πούμε, να μπορεί ο Δήμαρχος να κάνει την πολιτική του, όχι απλά να κάνει την πολιτική του, αλλά να την κάνει εκεί που θα έπρεπε να τον ελέγχουν οι δημοτικές υπηρεσίες. Για παράδειγμα, θα μπορεί να ξεκινάει ένα θεσμικό έργο χωρίς να υπάρχουν οι απαιτούμενες άδειες.
Και η υπηρεσία, ο προϊστάμενος της τεχνικής υπηρεσίας, να μην του λέει: Δήμαρχε, δεν γίνεται να ξεκινήσει το έργο, πάρε μας την άδεια, μπορεί να μην πάρει, θα ξεκινήσουμε μετά. Κάποιος προϊστάμενος είναι βολικός και έχει διάθεση να το κάνει, κάποιος είναι λιγότερο βολικός. Νομίζω λοιπόν ότι έτσι κι αλλιώς έχει να αποδείξει, γιατί στις λεπτομέρειες από κάτω του τι σημαίνουν η δημιουργία νέων διευθύνσεων, τι έχει στο πίσω μέρος του μυαλού της, η Δημοτική Αρχή, αν θα φέρει, αν προγνωρίζει ότι θα έρθουν κάποια άλλα πρόσωπα ή δεν θα έρθουν κτλ. Είναι κάτι το οποίο σε ένα πολύ περιορισμένο βαθμό εμείς από τη θέση μας μπορούμε να το ανιχνεύσουμε. Η δημιουργία μιας εμπιστοσύνης και μιας πεποίθησης και στο Δημοτικό Συμβούλιο και στην αντιπολίτευση στην εκάστοτε και στην πόλη ότι δεν γίνεται κατάχρηση των δικαιωμάτων της Δημοτικής Αρχής, μένει να οικοδομηθεί. Με αυτή την έννοια, η ευθύνη νομίζουμε ότι σε ένα τέτοιο θέμα ανήκει στην πλειοψηφία, να πάρει τις αποφάσεις της και να αποδείξει στην πράξη, σε ένα βάθος χρόνου, ότι έχει αλλάξει νοοτροπία και ότι δεν κάνει μια από τα ίδια. Θα ήθελα μόνο να αναφέρω δύο σημεία ουσίας πέραν όλων των υπολείπων. Γιατί εντάξει, η περιγραφή είναι μια ωραία έκθεση ιδεών που έχει τα πάντα όλα μέσα και πολλά από αυτά φαντάζομαι δεν θα μπορούν στην πράξη να γίνουν. Απλώς δύο παρατηρήσεις. Η πρώτη, νομίζουμε ότι πέρα από κάποιες υπηρεσίες που αφορούν ειδικά το γραφείο του Δημάρχου, το να υπάγονται μια σειρά από υπηρεσίες που έχουν να κάνουν με ζητήματα διαφάνειας, ηλεκτρονικής διακυβέρνησης του Δήμου και όλα αυτά τα θέματα, ακόμα και το γραφείο τύπου, να υπάγονται απευθείας στον Δήμαρχο και όχι κάπου αλλού μέσα στο οργανόγραμμα σε μια πιο φυσική τους θέση, νομίζουμε ότι δεν είναι σωστή πρακτική. Το δεύτερο είναι ότι παρά την ωραία έτσι, ονοματολογία και τους ωραίους τίτλους που τους έχουμε ξαναζήσει και συνολικά στη χώρα με αλλαγές ονομάτων υπουργείων, αλλά δεν αλλάζουν την ουσία, εμάς ο φόβος και η επιθυμία μας θα ήταν να αλλάξουν την ουσία σε μερικά πράγματα. Επιμένω σε κάποια από αυτά για τα οποία εμείς έχουμε δώσει μάχη και έχουμε συγκρουστεί και μέσα στις δημοτικές υπηρεσίες. Και δυστυχώς εκεί θυμάμαι ότι ούτε η προηγούμενη διοίκηση, ούτε η τωρινή είχε την πολιτική βούληση να τα αλλάξει. Νομίζουμε ότι η απλή δημιουργία γραφείων ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, συμμετοχών κτλ. Δεν αλλάζει τίποτα και νομίζω ότι αυτό αποτυπώνεται, αν θέλετε, και από την πρώτη φράση του γραφείου διαφάνειας, όπου η δουλειά του είναι η διασφάλιση της διαφάνειας στις κάθε είδους σχέσεις του Δήμου προς τρίτους. Σωστό. Αλλά αυτό που είναι ένα μεγάλο έλλειμμα και μια μεγάλη υποχρέωση του Δήμου και κάθε Δήμου είναι να δούμε πώς διασφαλίζουμε πια τη διαφάνεια στη λειτουργία του Δήμου την εσωτερική. Και όχι μόνο όταν συναλλάσσεται με τρίτους. Τελευταίο σημείο που θα ήθελα να επισημάνω έτσι πέρα από του γενικού σχολείου που έκανα, έχει να κάνει πέρα από το γεγονός, δεν ξέρω αν ολόκληρη η περιγραφή των θέσεων, έτσι αυτή η πολύ αναλυτική, ή μόνο το Γραφείο Εταιρικής Κοινωνικής Ευθύνης το έχουμε αντιγράψει από το Χαϊδάρι. Δεν έχει κλείσει, έχουμε πάρει εδώ αποφάσεις και την προηγούμενη περίοδο με την ενιαία Δημοτική Αρχή να πάρουμε, νομίζω, υπόγειους κάδους στο Δημοκό. Οπότε δεν είναι πρόβλημα στο που παίρνουμε τόσο πολύ την εταιρική κοινωνική ευθύνη από το Χαϊδάρι. Αλλά εμείς έχουμε ένα θέμα, ένας λόγος παραπάνω που δεν το καταψηφίζουμε και σας καλούμε και εσάς να το ξανασκεφτείτε, είναι αυτή η ιστορία της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης που ανάγεται και σε ξεχωριστό γραφείο. Και είναι ένα ζήτημα ουσίας, καταρχάς, γιατί τι είναι η εταιρική κοινωνική ευθύνη? Είναι μια εφεύρεση των τελευταίων χρόνων, όπου κάτι που κάνανε για δημόσιες σχέσεις έτσι κι αλλιώς οι επιχειρήσεις, προσφέροντας, ας πούμε, κάποιο κοινωνικό έργο, κάποια φιλανθρωπία, αρχίσαμε να το τυποποιούμε έτσι ώστε να μπορούν να συγχυστούν διάφοροι μεσάζοντες από αυτό. Διάφοροι φορείς ΜΚΟ, οι οποίοι πιστοποιούν ότι η επιχείρηση έκανε το πρόγραμμα κοινωνικής ευθύνης και φτιάχνει αυτό το πράγμα έναν απολύτως παραξενικό πράγμα. Το δεύτερο, που έχει και μια ιδεολογική διάσταση, στην οποία εμείς νομίζουμε ότι ο Δήμος θα έπρεπε να πάρει θέση, η εταιρική κοινωνική ευθύνη ξεκινάει από μια αφετηρία εξαιρετικά προβληματική, που λέει ότι αφορά τις εργασιακές σχέσεις, τους τρόπους παραγωγής, το περιβάλλον, την κοινωνικότητα, δεν μας αφορά. Μας αφορά το αν θα δώσει, ας πούμε, κάποια χρήματα για να φτιάξει, ξέρω εγώ, μια παιδική χαρά. Λοιπόν, όχι.
Η πρώτη εταιρική κοινωνική ευθύνη που πρέπει εμείς, σαν πολίτες και ο Δήμος της Νέας Μήνης, σαν Δήμος, που δεν είναι ουδέτερος, που έχει πολιτική άποψη για τα πράγματα, που αφού γκράζεται τι θέλουν οι κάτοικοι και οι πολίτες αυτής της χώρας να ξεκινάει, είναι ότι ξέρεις κάτι, δεν με νοιάζει να δώσεις χορηγίες στην παιδική χαρά. Εμένα με νοιάζει να έχεις ποιοτικές θέσεις εργασίας, πλήρους απασχόλησης, με ασφάλιση. Με νοιάζει να μην απολύσεις εργαζόμενους που είναι στην κρίση. Τότε παίρνεις το πιστοποιητικό της κοινωνικής ευθύνης. Με νοιάζει να μην πληρώνεις τον κατώτατο μισθό, αλλά να δεις κάτι παραπάνω. Με νοιάζει στην παραγωγή σου και στη διαχείριση και στην πώληση των προϊόντων σου να σέβεσαι το περιβάλλον επί της ουσίας. Και μετά τα άλλα, ας τα βρούμε από τη φορολογία, ας πούμε, να τα κάνουμε ή κάντα και αυτά επιπλέον. Αλλά νομίζω ότι από εκεί πρέπει να ξεκινάμε αυτά τα πράγματα. Με αυτή την έννοια, νομίζουμε ότι η όλη λογική της θετικής κοινωνικής ευθύνης είναι εξαιρετικά προβληματική πολιτικά. Θα έπρεπε να μην υπάρχει μέσα στο οργανόγραμμά μας, πέραν του ότι θα καταλήξει να είναι, επειδή μας πρόκειται για μια παρασυλλογική δραστηριότητα, που τι δουλειά έχει ο Δήμος τώρα να προωθήσει τις επιχειρήσεις της Νέας Μήνης εταιρική κοινωνική ευθύνη. Βάσει το άμα θέλουν στο κάνουν από μόνοι τους. Άμα θέλουν να δώσουν χορηγίες, ξέρουν από μόνοι τους, δεν χρειάζονται, ας πούμε, μεσάζουν από πάνω ή υποκειμενή να τους πει πώς θα το κάνουν. Αλλά φοβόμαστε ότι εκτός των άλλων θα είναι αυτός ένας ωραίος χώρος σε κάποιος αρμόδιος αντιδήμαρχος, ας πούμε, πολιτικός προϊστάμενος, δεν ξέρω τι, να μπορεί να αποσπάσει εκεί 2-3 έναν υπαλλήλους, ώστε να μπορεί να φτιάχνει τον προσωπικό του μηχανισμό. Αυτά. Κυρία Νάνου. Η προτινόμενη τροποποίηση του Οργανισμού Εσωτερικής Υπηρεσίας είναι περιορισμένη έκταση, όπως είπε και ο κύριος Δήμαρχος, είναι όμως στοχευμένη. Πέρα από τις προσαρμογές που αναγκαίως έπρεπε να γίνουν στη συμμόρφωση προς την διατακτικότητα των αποφάσεων, θεωρώ σημαντικό το ότι εγκαθιδρύονται υπό τις παρούσες συνθήκες κρίσης δύο επιπλέον διευθύνσεις, η Διεύθυνση Κοινωνικής Μέρημνας και Αμυντικής αφενός και η Διεύθυνση Κεντρίας Νεολαίας Διανοητικών Υπηρεσιών αφετέρου, που μαρτυρά και το ειδικό βάρος που αποτελεί η αρχή στους συγκεκριμένους τομείς. Θα ξεχώριζα ως ιδιαίτερα θετική, και αυτό κάνω και την μία, τη δημιουργία του Γραφείου Υποστήριξης ΑΜΕΑ. Θα πρότεινα μάλιστα στην αποστολή του να διευρυνθεί η αποστολή του γραφείου και να προσθεθεί πέρα από την κοινωνική ένταξη και η ένταξη στην αγορά εργασίας, η συγκεκριτική σταδιοδρομία και η απόκτηση εργασιακής εμπειρίας. Πρέπει να γίνει κουλτούρα, αν όχι συνήθειά μας, να ενσωματώνουμε σε όλες τις κοινωνικές δράσεις τα άτομα με ιδιαιτερότητες και να αποδεικνύουμε κατά τρόπο σταθερό, αδιάρρητο, εμπράκτος, ότι στοιχείων εγγράφτα πάνω στα προβλήματα τα οποία δημιουργούν προβλήματα και δυσχεραίνουν την καθημερινότητά τους. Ανοίγοντας μια μικρή παρένθεση, θα πρότεινα προγράμματα άθλησης και δραστηριότητες όπως η προσαρμοσμένη κινητική αγωγή περιπατή που περιλαμβάνονται στον Οργανισμό Εσωτερικής Υπηρεσίας να δρομολογηθούν στο Άσος και ακόμα πιθανόν και στην πλατεία του Σωστόμου Σμύρνης, γιατί εκεί και η έκταση το επιτρέπει, αλλά και ο χώρος επιτρέπει να διερευνάται τη διαβαστική σχέση μεταξύ ανθρώπου και φύσης και να εφαρμόζεται και βιωματικά παιχνίδια για τους μικρότερους. Η τροποποίηση στηρίζεται κατά την άποψή μου σε μια αντικειμενική αξιολόγηση των συνθηκών και των αναγκών και δεν αποτελεί προϊόν διατήρηση εσωτερικών υπηρεσιών στις υπηρεσίες του Δήμου. Αυτά είναι και κυρίως τα στοιχεία που εγγυώνται την αποδοτικότητα και αποτελεσματικότητα των δημοτικών δράσεων. Κρίνω ότι η τροποποίηση αυτή έξω και μικρή εμβέλειας διαπνέεται από την αρχή και την ιδέα της ενίσχυσης της θέσης και του ρόλου των εργαζομένων, της ενίσχυσης της ευθύνης και των αρμοδιοτήτων. Η εν λόγω παρέμβαση κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση, επειδή οι εργαζόμενοι είναι αυτοί οι οποίοι διαφυλάττουν τη συνέχεια σταθερότητα στη δημόσια διοίκηση. Και λέγοντας συνέχεια και συνέπεια, εγώ αντιλαμβάνομαι ως συνεχής ροή της γνώσης των πρακτικών και των πολιτικών δράσεων, ανεξάρτητα από αλλαγές που μπορεί να προκύπτουν μετά από εκλογές και από αντικατάσταση προσώπων σε θέσεις ευθύνης. Λέγοντας ότι ο Οργανισμός Εσωτερικής Υπηρεσίας αποτελεί έναν μπούσουλα για την οργάνωση των δομών λειτουργίας του Δήμου με επίκεντρο την εξυπηρέτηση του πολίτη, γιατί παρέχει ένας Δήμος υπηρεσίες προς τον πολίτη. Γι' αυτό και είναι απαραίτητο να υπάρχει έτσι ένα κλίμα συναλληλίας και εμπιστοσύνης ανάμεσα μεταξύ της διοίκησης του Δήμου και του ανθρώπινου δυναμικού που τον στελεχώνει. Η πρόκληση είναι λοιπόν να δημιουργήσουμε καινοτόμες, ευέλικτες και εξωστρεφείς υπηρεσίες που θα εξυπηρετούν άμεσα και αποτελεσματικά τον πολίτη. Και γι' αυτό αναμένουμε και τη μεγαλύτερη έκθεση και μια πρωτοβουλία
του Οργανισμού Εσωτερικής Υπηρεσίας, όπως ήδη έχει ανακοινώσει ο κ. Δήμαρχος. Όσον αφορά στο θέμα των αγωγών του προσωπικού, εγώ διαφωνώ με την φωτογραφική προσέγγιση τους στο πλαίσιο της παρούσας διαδικασίας. Τα κριτήρια πρέπει να είναι αντικειμενικά, ώστε να κρίνουμε ποιο προφίλ εργαζομένου ανταποκρίνεται στο προφίλ κάποιες θέσεις. Προσωπικά θα προτιμούσα στο σύστημα προαγωγών να μην αποτελεί η αρχαιότητα το αποκλειστικό κριτήριο, η αξιολόγηση να περιλαμβάνει πέρα από τις σπουδές κριτήρια όπως την κοινωνική ικανότητα, την απόδοση, την αξία, την παραγωγικότητα και τη συμπεριφορά. Και η ειδοποιότητα σε κάποια περίπτωση δεν μπορεί και δεν πρέπει να αποτελεί κριτήριο προαγωγής, πόσο μάλλον όταν και στις προκηρύξεις θέσεων δεν οριοθετείται πλέον και ειδοποιότητα. Ο κύριος Ισουράκης. Μια πρόταση, εγώ δεν ξέρω αν η Δήμαρχη την έχει εντάξει στην τροποποίηση, σχετικά με τις θέσεις δικηγόρων, να έχει στην εντολή. Αν και εφόσον προκύψουν, ναι, γιατί είχε μια περιγραφή του προηγούμενου. Θα τα πω στο τέλος για τις τροποποίησεις. Ωραία, ωραία. Κύριος Κούμπας. Είπε ο κύριος Δήμαρχος ότι η σημερινή συζήτηση πάνω στον Οργανισμό Εσωτερικής Υπηρεσίας γίνεται κατά ανάγκη, γίνεται καταρχήν διότι πρέπει να εξυπηρετηθεί μια βασική ανάγκη. Να ενταχθούν οι 105 άνθρωποι στον οργανισμό. Και δεύτερον, διότι είναι ευκαιρία να γίνουν και κάποιες περιορισμένες κλίμακας αλλαγές. Έτσι ώστε αργότερα να επέλθουν περισσότερες, όπου κατά τη γνώμη της διοίκησης του Δήμου θα καταστήσουν ικανότερο και αποδοτικότερη τη λειτουργία του Δήμου με το υπάρχον προσωπικό ή και ενδεχομένως με αυτό που μπορεί να έρθει όταν θα έρθει. Όταν μιλάμε λοιπόν για έναν οργανισμό εσωτερικής υπηρεσίας, καταρχήν παρεμπιπτόντως να αναφέρω ότι το προηγούμενο οργανισμό τον είχαμε ψηφίσει όλες τις πτέρυγες του Δημοτικού Συμβουλίου. Όταν όμως μιλάμε για έναν οργανισμό εσωτερικής υπηρεσίας, τι είναι εκείνο που κατά την άποψή σας θα πρέπει οπωσδήποτε να υπηρετεί ο οργανισμός αυτός? Πρώτον, την καλύτερη δυνατή λειτουργία, κατά τη γνώμη μου, και νομίζω ότι δεν έχετε αντίρρηση και εσείς αυτό. Και δεύτερον, να δίνει την ευκαιρία σε όσο το δυνατόν περισσότερους, ικανότερους ή μάλλον περισσότερους ανθρώπους να αναδειχθούν ικανοί για να καταλάβουν και τις ανώτερες βαθμίδες της υπαλληλικής ιεραρχίας. Εάν ο οργανισμός δεν προάγει ή δεν συνηγορεί υπέρ της φιλοδοξίας των ανθρώπων να καταλάβουν τις πρώτες θέσεις, τότε σίγουρα είναι ελλειπής οργανισμός από μόνο το γεγονός αυτό. Πολλά μπορούν να υποθούν εδώ για το γεγονός ή για τα προσόντα τα οποία προβλέπει ο συγκεκριμένος οργανισμός. Μίλησε ο συνάδελφος ο κ. Σουβρετάκης και είπε ότι αυτός περιέχει φωτογραφικές διατάξεις. Γιατί αυτός περιέχει φωτογραφικές διατάξεις και δεν τον είχε και προηγούμενος που το ψηφίσαμε όλοι. Φωτογραφικές διατάξεις, αν πούμε ότι έχει αυτός, είχε και ο προηγούμενος ακόμα περισσότερες. Εγώ έχω την εντύπωση ότι είναι πολύ λιγότερες οι διατάξεις φωτογραφικές. Επίσης, κύριε Κουπεδάκη, αναφερθήκατε σε ανθρώπους με κάποιο τρόπο έτσι περίεργο για μένα. Είμαστε χρόνια εδώ στην ίδια αίθουσα. Δεν μπορώ να αντιληφθώ το πνεύμα σας των τελευταίων ημερών, ιδιαίτερα σήμερα. Όταν μιλάτε και αναφέρεστε συγκεκριμένα σε ανθρώπους ονομαστικά, αναφερθήκατε σε μια επάνωδο προηγουμένως, τέλος πάντων το γυρίσατε το πράγμα. Δεν γύρισα τίποτα. Το γυρίσατε πίσω, Κουτελάκη. Ούτε περάσουμε, ούτε το γύρω. Κύριε Κουτελάκη, πήγα μια χαρά. Μην απαντήσετε. Την περασμένη φορά που τεθήκατε ευθέως σήμερα, το δέσατε πολιτικά το θέμα και είπατε ότι άλλος ήταν ο στόχος σας και τα λοιπά. Θα ολοκληρώσω. Είμαστε και μεγάλοι. Είπατε κύριε Κουπεδάκη
Νομίζω να ήταν και εν τη ρήμη του λόγου σας, ίσως να μην καταλάβατε και ακριβώς, όσο ακριβώς το διατυπώσατε. Ότι για ποιο λόγο θα έρθουν καινούργιοι υπάλληλοι από κάπου, από κάποιους περίεργους δήμους με βάση την κινητικότητα, υποθέτω ότι εννοείται, και οι οποίοι θα καταλάβουν τις θέσεις προϊσταμένων. Πού το είδατε αυτό? Θα σου πω και ονόματα. Είναι η περιπλέουσα ατμόσφαιρα. Όχι, δεν θέλω. Άμα θέλετε θα λέω. Και να σας θα πω και κάτι τι θα γίνουν διευθυντές και προϊστάμενοι για να σας ανοίξω τα μάτια. Και αυτό είναι ανοιχτό για εσάς, ακόμα και αν συμβαίνει. Απαράδεκτο θα ήταν αν κριθεί η ικανότητα και η εργατικότητα του ανθρώπου. Αν κριθεί με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, είναι απαράδεκτο κατά την άποψή σας. Καταλαβαίνω. Θέλει τόσα χρόνια είχατε κάνει στους κάποιους ανθρώπους, το είπε ο κ. Παύλος, εγώ δεν ήθελα να το πω, μέσω των οποίων διοικούσατε το Δήμο. Και καλά κάνατε, δήμαρχος ήσασταν και είχατε κάθε δικαίωμα. Σήμερα λοιπόν ο άλλος δήμαρχος. Μπορείτε να τελειώνετε κύριε Κούπα. Ναι. Συντομεύετε. Φροντίστε να τελειώνω. Άμα απαντάτε να τελειώσετε. Τελειώνετε. Καταλαβαίνω λοιπόν ότι προσπαθείτε να προστατεύσετε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι θεωρούν τον εαυτό τους στιγμένο. Όμως δεν αντιλαμβάνεστε και εσείς το δικαίωμα του Δημάρχου να θέλει να διοικήσει, ακόμα και να θέλει να διοικήσει το Δήμο με κάποιους ανθρώπους, ξέρω εγώ, διαφορετικούς από εκείνους τους οποίους διοικούσατε εσείς στο Δήμο. Και επειδή δεν το αντιλαμβάνεστε αυτό, έρχεστε και βάλετε ευθέως κατά συγκεκριμένων ανθρώπων. Πολλές φορές με είχατε εγκαλέσει σαν δήμαρχος, γιατί ήμουν αντεργατικός δίθεν. Εγώ δεν είχα πει ποτέ όνομα εδώ μέσα. Μπορεί να είχα φωτογραφίσει κάποιες καταστάσεις, αλλά ποτέ δεν είχα αναφερθεί προσωπικά σε κανένα. Εσείς γιατί το κάνετε για να πέρα, δεν περίμενα να το κάνετε. Τέλος πάντων, εγώ φοβάμαι την εμένα και εσείς φοβάτε την εμένα. Ξέρετε καμιά φορά. Τέλος πάντων, γίνεται και παραγίνεται. Ήταν πρώην αρχηγός παράταξης. Πρώην αρχηγός παράταξης. Στη συμφωνία έχει πει αυτό το πακέτο. Εμένα χρόνο με τους άλλους. Χρόνο ειδικό. Πρώην αρχηγού παράταξης. Και την πηχτή, καλά, ευχαριστώ. Είναι σειρικό. Λοιπόν, ευχαριστώ καταρχήν που μου δίνει τον λόγο. Έχω καλυφθεί σε ένα μεγάλο μέρος από όσα είπαν όλοι όσοι μιλήσανε. Θα ήθελα όμως να κάνω δύο-τρεις παρατηρήσεις που νομίζω θα βοηθήσουν και το Δημοτικό Συμβούλιο να πάρει μια ίσως πιο σοφή απόφαση στο σημερινό θέμα. Είτε έρθει είτε δεν ξανάρθει σαν εισηγητικό, θα το δούμε, θα το κρίνουμε. Λέω λοιπόν ότι όταν το βρήκα Δημοτικό Σύμβουλο το 1998 και μέχρι και πέρυσι, στο Δήμο μας είχαμε ένα απαρχαιωμένο οργανό. Έναν οργανισμό ιστορικής υπηρεσίας, ο οποίος δεν είχε πειραχτεί ουσιαστικά ποτέ και λειτουργούσε σε ένα καθεστώς τελείως αναχρονιστικό, όπως τα περισσότερα οργανογράμματα στο δημόσιο τομέα. Είτε γιατί οι ανάγκες των καιρών, είτε γιατί έπρεπε να γίνουν αλλαγές στο δημόσιο, κάποια στιγμή αποφασίστηκε από την πολιτεία τα οργανογράμματα να γίνουν σε μια πιο σύγχρονη μορφή, να προβλέπουν επιτέλους θέσεις για ανθρώπους μορφωμένους και καταξιωμένους σε ακαδημαϊκό τουλάχιστον επίπεδο, με στόχο ποιον?
στόχος είναι ένας και μοναδικός, να εξυγχρονιστεί ο δημόσιος τομέας. Στο δημόσιο τομέα ανήκει η αυτοδιοίκηση, στο δημόσιο τομέα ανήκει και ο δημόσιος τομέας, τα νοσοκομεία και όλοι οι κλάδοι που βρίσκονται κάτω από το κεντρικό κράτος. Σε αυτή τη λογική, λοιπόν, πέρυσι φτιάξαμε ένα καινούργιο οργανόγραμμα. Ψηφίστηκε, νομίζω, ομόφωνα από το Δημοτικό Συμβούλιο, που να μην θυμάμαι καλά. Και σήμερα έρχονται κάποιες διορθώσεις. Το ερώτημα που βάζω και είναι ρητορικό και δεν ζητάω απάντηση, κάνοντας όμως μια κριτική σε αυτά που έχω τελάξει προηγουμένως. Το ότι υπήρχε ένα παλιό οργανόγραμμα, απαρχαιωμένο, από το 1996. Το 2001, ναι. Θα να έχετε δείξει. Το θυμάμαι καλά. Το 2001 λοιπόν πήγε ένα οργανόγραμμα, το οποίο διαμορφώθηκε πάλι το 2013, μετά από 80 ολόκληρα χρόνια. Νομίζω ότι αυτό και μόνο λέει ότι οι πελατειακές σχέσεις και κομματικές εξαρτήσεις μπορεί να αφήνει μόνο ένα τέτοιο πράγμα, το οποίο αφήνουν και σέβονται 12 ολόκληρα χρόνια. Το να δημιουργούμε σήμερα, πέρυσι, ένα καινούργιο οργανόγραμμα, σήμερα να προχωράμε σε μια καινούργια αναμόρφωσή του, προτείνοντας καινούργιες διευθύνσεις. Γιατί οι ανάγκες προκύπτουν από το Δήμο και χρειάζεται να γίνουν. Δεν σημαίνει ότι πάμε να δημιουργήσουμε ένα καινούργιο στρατό. Οι άνθρωποι που θα έχουν την κινητικότητα την ενδοδημοτική είναι ή δεν είναι δημόσιοι υπάλληλοι? Έρχονται από τον ιδιωτικό τομέα γιατί ο Δήμαρχος θα επιλέξει καρατοδοκούν ποιον θα βάλει διευθυντή σε μια υπηρεσία ή ποιον θα βάλει προϊστάμενο σε μια άλλη? Όχι βέβαια. Είναι δημόσιοι υπάλληλοι οι οποίοι έρχονται από αλλού, με προϋπηρεσία, μικρή ή μεγάλη, καλή ή κακή, αυτό θα το κρίνει η πορεία τους, και με κάποια προσόντα. Προσόντα πτυχία, διδακτορικά, μεταπτυχιακά, στις μέρες μας είδηστε τουλάχιστον τα νέα παιδιά να έχουν 1 και 2 πτυχία στη διάθεσή τους. Αυτοί λοιπόν θα έρθουν στο Δήμο μας, θα κάνουν κακό στο υφιστάμενο προσωπικό. Θα χάσουν κάποιοι οι οποίοι δεν έχουν τα προσόντα, τις θέσεις των προϊσταμένων και αυτό θα είναι κακό για το Δήμο? Δεν νομίζω. Θα βοηθήσουν ίσα ίσα και το management, το σύγχρονο management αυτό λέει, θα βοηθήσουν τους ανθρώπους που βρίσκονται σήμερα στις θέσεις αυτές να αναβαθμιστούν και να είναι πιο αποδοτικοί στο έργο τους. Πώς μπορούμε λοιπόν σήμερα να ερχόμαστε και να λέμε ότι είναι λάθος να έρθουν νέοι άνθρωποι στο Δήμο από άλλες υπηρεσίες και να στελεχώσουν σε θέσεις προϊσταμένων πιθανών το Δήμο μας? Πιστεύω ότι αυτή η λογική είναι πραγματικά αναχρονιστική και πρέπει ο Δήμος, σωστά προχωράει σε αυτές τις διαμορφώσεις του καινούριου οργανισμού, ίσως θα πρέπει να γίνουν και άλλες βελτιώσεις και προς αυτή την κατεύθυνση πρέπει να κινούμαστε τα επόμενα χρόνια. Ευχαριστώ. Μια σύντομη δευτερολογία, θέλω για ένα λεπτό. Για ένα λεπτό και παραπάνω. Ναι, κύριε Κουτελάκη, για ένα λεπτό και παραπάνω. Γιατί σας παραπάνω. Σε ένα θέμα. Ο κ. Κούμπα, ένα πράγμα για τον κ. Κούμπα, διευκρίνηση και ένα πράγμα για τον κ. Σιρού. Κ. Κούμπα, εγώ δεν είμαι κατά της επανόδου του να έρθουν στο Δήμο στελέχη από άλλους Δήμους. Απαντώ και στο είμαι φανατικά ενάντιος στο να αγνοείς ένα προσωπικό που σε υπηρετεί για 20 χρόνια, που στελεχώνει τις υπηρεσίες σου, που περιμένει τη στιγμή να γίνει διευθυντής και προεστάμενος και να τον καπελώνεις με μεταφορά προσωπικού για τις διευθυντικές θέσεις και τις θέσεις προεσταμένων, σαν να τον πετάς, σαν την τρίχα από το ζυμάρι, όταν τον έχει ξεζουμίσει σε συνεργασίες επί 20 χρόνια. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, είναι μια άθλια διοντολογία. Αυτό είναι το ένα. Και σας θυμίζω και το απαντώ προς όλους ότι στα 16 χρόνια και στα 12 χρόνια που ήμουν εγώ δήμαρχος, ποτέ κανένας υπάλληλος που ήρθε από άλλο Δήμο στο Δήμο της Νέας Μύρνης δεν κατέλαβε θέση διευθυντού και προεσταμένου. Σεβόμενος την όποια ιεραρχία βρήκα. Αυτή είναι η άποψή μου. Δεν λέω να συμφωνήσετε. Δεν λέω να συμφωνήσετε. Σε αυτό που σας καλώ να συμφωνήσετε, δεν λέω σε αυτό. Αυτή είναι η άποψή μου. Εσείς μπορεί να έχετε άλλη και να είναι καλύτεροι. Φτύνετε τους εργαζομένους και φέρνετε άλλους δικούς σας να τους φάνε τις θέσεις των διευθυντών και των προϊσταμένων. Αυτό είναι.
Και πέστε μου ένα προϊστάμενο που έβαλα ποτέ, φίλο μου ή γνωστό μου, που να τον έφερα εγώ στο Δήμο. Που να ήρθε επί δικής μου εποχής. Σεβάστηκα και την ιεραρχία και κυρίως το στελεχικό δυναμικό που βρήκα από τον κύριο Σιώτροπο και αυτό το στελεχικό δυναμικό του κύριου Σιώτροπου ανέδειξα σε θέσεις προϊσταμένων και διευθυντών και συνεργάστηκα άψογα μαζί του. Δεν έφερα ποτέ κανέναν απ' έξω να τον κάνω ούτε προϊστάμενο ούτε διευθυντή. Πόσα χρόνια, κύριε Κουδελάκη, είχαν να φύγουν οι κρίσεις, οι φάκελοι πόσα χρόνια είχαν να φύγουν οι κρίσεις? Σας απαντώ αμέσως, κυρία Πέργη, βρείτε μου σε αυτές τις τοποθετήσεις και τις δικές μου μέχρι το 2012 έναν που να τοποθέτησα χωρίς κρίση και που αν πήγαινε για κρίση δεν θα τοποθετείται ως προϊστάμενος. Έπαιρνα το κατάλογο από τη διοίκηση και έλεγα αν είχαμε κρίσεις, ποιοι θα καταλάβαναν αυτές τις θέσεις και μεταξύ αυτών το Ο νόμος όμως είναι νόμος. Εσείς σήμερα που τον λέτε να είναι όλα νόμιμα, δεν το κάνετε αυτό. Έτσι, νόμιμη κρίση. Λοιπόν, όχι τα πρώτα κατηγορήθηκα πολύ για την τροποποίηση αυτού του οργανισμού. Το είπα από την αρχή ότι καταρχήν η τροποποίηση έγινε αναγκαστικά για την κάλυψη αυτών των 5 οργανικών θέσεων. Και με την ευκαιρία αυτή, εγώ πιστεύω ότι ήμουν υποχρεωμένο ορισμένα πράγματα που κατά την άποψή μου τα θεωρούσα ότι είναι αρνητικά στον οργανισμό να τα διορθώσω. Δεν έχει δίκιο τώρα ούτε ο κύριος Κουδελάκης ούτε ο κύριος Κούπας. Εγώ με την τροποποίηση αυτού του οργανισμού δεν προσπάθησα να φτιάξω στρατό. Εάν πιστεύετε ότι προσπαθώ να φτιάξω στρατό, κάνετε λάθος και οι δύο. Διότι δεν έχω καμιά δέσμευση από κανέναν. Ούτε είχα κανέναν στα εκλογικά μου κέντρα να μεταφέρει ψηφοδέλτια, ούτε είχα κανένα στα εκλογικά μου κέντρα να μου κάνει αξιοπόληση που να είμαι υποχρεωμένο αυτό να τον αναβαθμίσω. Δεν είχα κανένα τέτοιο πρόβλημα. Λοιπόν, ένα λεπτό και εγώ πάσα Δεν είχατε. Όχι, κανένα. Όταν θα το κάνετε διευθυντή, τότε δεν θα κάνω διευθυντή, γιατί δεν είχα κανέναν. Τότε θα σας το πω. Δεν είχα τέτοιες δεσμεύσεις. Και λέω και πάλι ότι εγώ προσπάθησα με τα προσόντα των προϊσταμένων, προσπάθησα όσο είναι δυνατόν. Μπορεί να κάνω και λάθος. Καταρχήν είπα ότι αυτός ο οργανισμός δεν είναι αυτός που αρμόζει στο Δήμο Νέας Σμύρνης. Προσπάθησα από τα προσόντα να δώσω την ευκαιρία σε όλους τους υπαλλήλους, γι' αυτό δεν έχω βάλει μέσα ούτε κόμματα, ούτε πανοθέσεις, ούτε βαγγίλες, ούτε τίποτα. Προσπάθησα να δώσω σε όλους τους υπαλλήλους την ευκαιρία να κρυφθούν. Και πραγματικά όποιος κρυφεί, αυτός θα είναι ο επόμενος προϊστάμενος. Δεν έκανα τίποτα το ίδιο. Τώρα κατηγορήθηκα ότι έφερα άλλους υπαλλήλους για κομματικούς λόγους για να του δώσω. Ο ένας υπάλληλος που ήρθε και αυτός ήρθε πολύ πριν, δηλαδή και πολύ πριν τις εκλογές, ήταν ο Γιώργος ο Δαφνής, ο οποίος ήρθε από τον Δήμο του Εγάλιου. Τον πολεμήσανε όσο γίνεται, εγώ δεν τον ήξερα τον άνθρωπο αυτό. Εγώ από τα προσόντα, και μάλιστα όταν είπα στον Γιώργο τον Κουδελάκη τότε ότι και τον είδε, μου λέει πραγματικά έχεις δίκιο. Τα προσόντα του είναι αυτά πρωτόγνωρα για την οικονομική υπηρεσία του Δήμου. Ήρθε λοιπόν μετά την απομάκρυνση του κυρίου Ματούση, ήρθε και πραγματικά εγώ πιστεύω ότι είμαστε πάρα πολύ τυχεροί σαν Δήμος που είχαμε έναν τέτοιον άνθρωπο να αντικαταστήσει το συγκεκριμένο προϊστάμενο της τεχνικής υπηρεσίας. Γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει και γνώσεις, έχει και δυνατότητες για να μπορεί να είναι προϊστάμενος της οικονομικής υπηρεσίας. Προσπαθήσαμε στο διάστημα, γιατί η απειλή εντός εισαγωγικών του κ. Ματούση ότι θα συνταξιοδοτηθεί ήταν πάρα πολύ καιρό πριν. Προσπαθήσαμε να βρούμε ποιος άνθρωπος θα το αντικαταστήσει και δεν βρίσκαμε. Οι μισοί δεν θέλανε να πάνε γιατί υπήρχε ο φόβος της οικονομικής υπηρεσίας και άλλοι μισοί δεν είχαν την ικανότητα να πάνε και τη δυνατότητα να πάνε εκεί. Ήρθε λοιπόν ο συγκεκριμένος, ο οποίος λέω και πάλι ούτε τον ήξερα τον άνθρωπο, επειδή είναι νεοσμυρνιώτης και ήθελε να γλιτώσει αυτή την απόσταση, έκανε αίτηση μετάταξη στο Δήμο. Ήρθε λοιπόν στο Δήμο Νέας Σμύρνης και το θεωρώ ότι είναι ένα κεφάλαιο για το Δήμο Νέας Σμύρνης και κυρίως για τη ζωτική υπηρεσία της οικονομικής. Τώρα, ποιοι άλλοι θα γίνουν από αυτούς που φέρνουν, εγώ από ό,τι ξέρω τουλάχιστον 2 άτομα έχουν στήσει να έρθουν με την ειδικότητα εδώ. Αυτά τα 2 άτομα, ποιοι προϊστάμενοι θα γίνουν και σε ποιες υπηρεσίες θα γίνουν προϊστάμενοι, θέλω να πιστεύω ότι δεν είμαστε σοβαροί να μιλάμε ότι εγώ θα λειτουργήσω τέτοιον μηχανισμό ώστε να φέρω με την ενδοκινητικότητα υπαλλήλους από τον άλλο Δήμο για να τους κάνω προϊστάμενους. Αν είναι δυνατόν.
Ένας ήταν ο στόχος μου και σας τον είπα. Εάν αυτόν δεν τον έχω πετύχει, πραγματικά αναλαμβάνω τις ευθύνες μου. Και αν σε μερικές περιπτώσεις φαίνεται κάτι ότι είναι το φωτογραφικό, να μου το πείτε και εγώ, αν είναι έτσι, θα το πάρω πίσω. Ένας και μόνος ήταν ο λόγος. Τώρα, το ότι πήρα τους φακέλους πίσω, σας το είπα. Πήρα τους φακέλους πίσω γιατί αυτή τη στιγμή που εκκρεμεί ένας νέος οργανισμός, θέλουν να κρυφθούν οι υπάρξιμο από τον άλλο οργανισμό. Εξάλλου ήταν τόσα χρόνια να φύγουν οι φάκελοι από το Δημονιάς Μέσο. Ξαφνικά μας έπιασε ο πόνος που τους πήρα εγώ. Εγώ ήμουν αυτός που έδωσα εντολή να γίνουν οι κρίσεις των προϊσταμένων. Εγώ ήμουν αυτός που έστειλα τους φακέλους κάτω και επειδή με συνεννόηση με το υπηρεσιακό μπορούσα να το κάνω, τους είπα να έρθουν πίσω γιατί πραγματικά εκκρεμεί τροποποίηση του οργανισμού. Μακριά λοιπόν από μένα οποιαδήποτε τέτοια πράγματα. Γιατί λέω και πάλι δεν έχω δεσμεύσει σε κανέναν. Και όποιος υποθέτει και υπολογίζει ότι έχω κάνει μεγάλο λάθος. Μακριά από μένα τέτοια πράγματα. Ψηφοφορία. Κύριε Ρογοστόπουλε. Την εισήγηση. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ωραία, την ώρα που θα ψηφίσετε. Λοιπόν, ο κύριος Χαρτζηλιάν. Εισήγηση. Εισήγηση. Ο κύριος Κούπας. Το ίδιο. Εισήγηση. Κυρία Δελικιάνη. Εισήγηση. Κυρία Νάμου. Το ίδιο. Ο κύριος Χωνιδάρης. Το ίδιο. Εισήγηση. Ο κύριος Τσιάπας. Αποχώρησε. Ο κύριος Υπουργός. Ναι, την εισήγηση. Την εισήγηση. Ο κύριος Μούλιος. Την εισήγηση. Ο κύριος Γκατζέτης. Την εισήγηση. Ο κύριος Κυριακής Νεαρχών. Κυρία Γαλανοπούλου. Την εισήγηση. Ο κύριος Δημάκης. Την εισήγηση. Ο κύριος Δημάκης. Ο κύριος Ζαβός. Το ίδιο. Ο κύριος Κλειδόπουλος. Την εισήγηση. Ο κύριος Σούτας. Το ίδιο. Την εισήγηση. Ο κύριος Τζουράκης. Την εισήγηση. Ο κύριος Αθανασίου. Την εισήγηση. Ο κύριος Αλικάπερας. Την εισήγηση. Ο κύριος Περαθεράκης. Την εισήγηση. Κυρία Πακαλοπούλου. Δεν ακούω. Την εισήγηση. Ο κύριος Δεζόπουλου. Το ίδιο. Κυρία Αναγνωστοπούλου. Ακούσα. Κύριος Λαδόπουλος. Την εισήγηση. Κυρία Κασοφίλη. Την εισήγηση. Ο κύριος Κουντελάκης. Ζητώ την απόσυρση του θέματος γιατί εισάγεται με εισήγηση του Γραφείου Δημάρχου και όχι με εισήγηση της Εκτελεστικής Επιτροπής, σύμφωνα με το άρθρο 67 παράγραφο ΣΥΓΜΑΤΑ του νόμου 3852 του 2010 και ζητώ να επανέλθει το θέμα για συζήτηση σύμφωνα με το ανωτέρω. Αυτό παρακαλώ να διατυπωθεί στην απόφαση. Εντάξει. Λοιπόν, ο κύριος Πάγκαλης αποχώρησε, ο κύριος Καστόρης είναι απόν, στη δεύτερη συνεδρία είναι απόν. Κυρία Μάτζιου, λοιπόν, απόσυρση του θέματος και τα λοιπά. Κυρία Ιακωβάκη, το ίδιο. Κυρία Κοντετέ, το ίδιο. Κύριος Σουρπίνας, το ίδιο. Κυρία Κασίνη, το ίδιο. Κύριος Πάντος, Λευκό. Κυρία Παπουλέου, Λευκό. Κυρία Τσαμασίρου, Λευκό. Κύριος Καταληφός, Απόν. Κύριος Στέφος, Απόν ή αποχώρηση. Μισό λεπτό. Δεύτερη συνεδρία στην Καρδιά. Δεν ήταν. Ένα λεπτό. Απόν, όχι. Δεν ήταν ξέρω τι κάνω. Δώστε μου τα κυρία. Κύριε Νακτοστόπουλε, στη δεύτερη συνεδρίαση ήταν παρόν γιατί ψήφισε τα έκανε. Τελείωσε. Άρα λοιπόν εντάξει. Αποχώρησε λοιπόν. Λοιπόν, ποιος φανταζείς. Λευκό, ο κύριος Βερδός από τον κύριο Παπασπυρίδης από την κυρία του Δήμου Συμβουλίου. Την εισήγηση δεν Την εισήγηση. Στο προηγούμενο συμβούλιο που ήταν θέμα, είχαμε φέρει ορισμένες τροποποίησεις.
πιστεύω ότι τις έχετε έτσι, να μην ξαναπούμε τώρα. Επειδή ήταν κάπως βεβαιασμένα, είχα φέρει μερικές διορθώσεις στον οργανισμό του περασμένη φορά. Εντάξει. Δεν θα τις ξαναπώ, αν δεν θα τις ξαναπώ.